Silent scan. Τώρα το έχουμε θίξει και αυτό πολλές φορές, το θέμα της οικονομικής ανάπτυξης της Κίνας, η οποία οικονομική ανάπτυξη ήταν προσφορά των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Εδώ και 3 δεκαετίες μετέφεραν τις παραγωγικές τους δραστηριότητες γίγαντες, πολυεθνικοί γίγαντες αμερικανικοί στο έδαφος της Κίνας για να υποφεληθούν από τα φθηνά μεροκάματα, αλλά και από ένα εργασιακό περιβάλλον όπου το κράτος δεν επιτρέπει απεργίες και όλα αυτά. Εκμεταλλεύτηκαν αυτή την κατάσταση, έκαναν με αυτά τα φθηνά προϊόντα, βοήθησαν την οικονομική ανάπτυξη της Αμερικής, αλλά ταυτόχρονα υποθήκευσαν τα στρατηγικά συμφέροντα των ΗΠΑ. Γιατί? Κοιτάξτε εδώ τώρα. Με βάση αυτά που γνωρίζω, στην Αφρική κάνουν, ενώ τους προηγούμενους αιώνες αυτοί οι οποίοι δραστηριοποιούνταν ήταν βασικά η Γαλλία με τις απικίες της, η Αγγλία και αυτή με τις απικίες της, και η Ολλανδία είχε κάποιες απικίες και η Γερμανία προσπάθησε να κάνει κάτι υψηλά πράγματα. Οι ΗΠΑ επωφελήθηκαν από την Αφρική μέσα από το εμπόριο σκλάβων. Το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Να εμπορεύεσαι ανθρώπους. Τι ντροπή. Και όχι μόνο αυτό, πώς τους είχαν τους ανθρώπους εκεί. Και να σας θυμίσω, κάποια στιγμή θα κάνουμε ειδική αναφορά, πώς ο Ιάκωβος βρήκε το θάρρος, ενώ ήταν φιλοξενούμενος σε μια ξένη χώρα, ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής, και πήγε σε διαδήλωση των μαύρων για τα δικαιώματά τους με τον Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Τότε η Αρχιεπισκοπή των ΗΠΑ κατέκτησε κορυφαία θέση ως θρησκευτικός θεσμός στις ΗΠΑ. Εν πάση περιπτώσει, οι ΗΠΑ δεν έδιναν και πολύ βάρος στη λεγόμενη Μαύρη Ήπειρο. Να πούμε ότι εκεί, ξέρετε, επειδή ένα από αυτά που σκεφτόμουν να μπορούσα να κάνω ήταν να γράψουμε την ιστορία των ελληνικών κοινοτήτων στην Αφρική. Μου έλεγαν τώρα άνθρωποι που είτε από το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας είτε Έλληνες από την Αφρική, ότι υπήρχε για ένα διάστημα ό,τι ψωμί ψινόταν μέσα σε φούρνους στην Αφρική ήταν σε φούρνους Ελλήνων. Δηλαδή οι Έλληνες είχαν αναπτύξει ακμαίες κοινότητες στην Αφρική, χωρίς η Ελλάδα να είναι μια απεικιοκρατική δύναμη και χωρίς να στηρίζονται σε υποστήριξη της Ελλάδας. Τέλος πάντων, αυτά άλλαξαν, διαφοροποιήθηκαν. Τώρα ποιες χώρες κάνουν παιχνίδι στην Αφρική? 3 χώρες βασικά. Η Κίνα, θα δούμε μετά τι κάνει, η Ρωσία, και αυτή παίζει πολιτικό παιχνίδι κυρίως, και με τη Βάγνερ και με τις διπλωμάτες της, και η Τουρκία. Τώρα για την Τουρκία αφήστε να μην τα πούμε καλύτερα για να μην... Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται τώρα. Αυτό που προσπαθεί να κάνει η Κίνα στην Αφρική είναι να υποκαταστήσει στην ουσία το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Παγκόσμια Τράπεζα, τα οποία είναι όργανα βασικά των Ηνωμένων Πολιτειών και είναι αυτή η οποία δίνει φθηνά δάνεια στις αφρικανικές χώρες. Και έτσι υποκαθιστά από τη μία πλευρά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Παγκόσμια Τράπεζα, μέσω των οποίων ασκούσαν μια κάποια επιρροή οι ΗΠΑ, και πλέον υποδουλώνει μέσα από το χρέος, ή τέλος πάντων υποχρεώνει τις χώρες της Αφρικής μέσα από το χρέος να υπακούουν, αν θέλετε, στα κυλέσματα του Πεκίνου. Λοιπόν, η Δύση φοβάται τη χειραφέτηση των φτωχών κρατών και ευρύτερα του παγκόσμιου νότου και την ενσωμάτωσή του σε ένα νέο οικονομικό χώρο στο πλαίσιο ενός πολυπολικού κόσμου, και αυτό γίνεται κυρίως μέσα από την χορήγηση φθηνών δανείων και όχι με τους υποχρεώσεις του Δούνου του και της Παγκόσμιας Τράπεζας από την Κίνα. Συναγερμός έχει σημάνει στους σημαντικότερους οικονομικούς θεσμούς της Δύσης για το γεγονός ότι η Κίνα σταδιακά απελευθερώνει τα κράτη της Αφρικής που πλήττονται από ακραία φτώχεια από τα δεσμά του χρέους εκείνο και τα προσδένει στα δικά της δεσμά. Η μετααπικιακή αντιμετώπιση αυτών των κρατών από τη Δύση, που τα έχει φυλακίσει με υπέρογκα μη εξυπηρετήσιμα
χρέη, έχει διαμορφώσει ένα σπιράλ οικονομικής υπανάπτυξης με μόνο στόχο τη διαρκή εκμετάλλευσή τους με κάθε τρόπο, πάντοτε υπό το έμβλημα των κανόνων του διεθνούς δικαίου και της προστασίας των δικαιωμάτων των πολιτών τους. Είναι οι όροι που βάζει το δούνο του. Σε αυτό το πλαίσιο, ο πρόεδρος της Παγκόσμιας Τράπεζας δήλωσε στο BBC την Κυριακή 2 Απριλίου ότι ανησυχεί όσον αφορά ορισμένα από τα δάνεια που έχει δώσει η Κίνα στις αναπτυσσόμενες οικονομίες της Αφρικής. Ο David Malpass σημειώνει ότι οι όροι και οι προϋποθέσεις πρέπει να είναι πιο διαφανείς. Την ίδια ώρα, στα διεθνή οικονομικά μέσα μαζικής ενημέρωσης επισημαίνεται, υπό το φόβο χειραφέτησής τους από τη Δυτική Ομηρία, ότι κράτη όπως η Γκάνα και η Ζάμπια αγωνίζονται να αποπληρώσουν τα χρέη τους προς το Πεκίνο. Η Κίνα απαντά με κατηγορηματικό τρόπο ότι οποιοσδήποτε τέτοιος δανεισμός λαμβάνει χώρα σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες. Οι αναπτυσσόμενες χώρες συχνά δανείζονται χρήματα από άλλα κράτη ή πολυμερείς φορείς για να χρηματοδοτήσουν τομείς που θα αναπτύξουν τις οικονομίες τους, όπως οι υποδομές, η εκπαίδευση και η γεωργία. Ωστόσο, οι απότομες αυξήσεις των επιτοκίων στη ΣΥΠΑ και σε άλλες μεγάλες οικονομίες τον τελευταίο χρόνο καθιστούν ακριβότερες τις αποπληρωμές δανείων και εντονότερο το βρόχο του δολαρίου, επειδή μεγάλο μέρος αυτού του δανεισμού είναι εκφρασμένο σε ξένα νομίσματα, δολάρια ή ευρώ. Συνεπώς, τα κίνητρα των εν λόγω κρατών να απεξαρτηθούν από το δολάριο είναι εμπράγματα και σημαντικά και η Κίνα δεν θα μπορούσε ως δεύτερη οικονομική υπερδύναμη παρά να το εκμεταλλευτεί. Είναι ένα ιδιαίτερο οξύ πρόβλημα για τις αναπτυσσόμενες οικονομίες που δυσκολεύονται να βρουν τα επιπλέον χρήματα που απαιτούνται καθώς πέφτει η σχετική αξία του δικού τους νομίσματος. Είναι διπλό πλήγμα και σημαίνει ότι η οικονομική ανάπτυξη θα είναι πιο αργή, λέει ο Malpass. Η αντιμετώπιση αυτής της πρόκλησης και των συνοπιών της ήταν ένας από τους κύριους λόγους για την επίσκεψη αυτής της εβδομάδας του Αντιπροέδρου των ΗΠΑ Καμάλα Χάρις σε 3 αφρικανικές χώρες. Τώρα ξύπνησαν. Είναι μια επίσκεψη που συνοδεύεται από μεγάλες δεσμεύσεις οικονομικής στήριξης στην Τανζανία και στην Γκάνα. Η στρατηγική του Πεκίνου. Το Πεκίνο έχει γίνει μία από τις μεγαλύτερες πηγές δανείων προς τις αναπτυσσόμενες οικονομίες τα τελευταία χρόνια. Μια νέα μελέτη από το Ινστιτούτο του Κιέλου για την παγκόσμια οικονομία δείχνει ότι παγκοσμίως η Κίνα δάνεισε 185 δισεκατομμύρια δολάρια σε πρόγραμμα διάσωσης σε 22 χώρες μεταξύ το 2016 και το 2021. Σε συνέντευξη τύπου αυτή την εβδομάδα, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών Μάο Νίνγκ δήλωσε ότι η Κίνα σέβεται τη βούληση των σχετικών χωρών, δεν ανάγκασε ποτέ κανένα μέρος να δανειστεί χρήματα, δεν ανάγκασε ποτέ καμία χώρα να πληρώσει, δεν θα επιβάλλει πολιτικούς όρους στις δανειακές συμφωνίες και να μην επιδιώκει κανένα πολιτικό συμφέρον. Ο Υπουργός Οικονομικών της Γκάνας, Κεν Οφόρι Άτα, ταξίδεψε στο Πεκίνο αυτό το μήνα για συνομιλίες σχετικά με την αναδιάρθρωση των αποπληρωμών του χρέους τους. Η χώρα πήρε επίσης μόλις 3 δισεκατομμύρια δολάρια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το Δεκέμβριο. Λοιπόν, τεράστιο θέμα, δηλαδή στην ουσία, ξέρετε τι συμβαίνει με τον Παγκόσμιο Νότο, το έχουμε πει, το εκμεταλλεύονται και η Κίνα και η Ρωσία και στηρίζονται πάνω και σε πραγματικά γεγονότα, απλά τα χρησιμοποιούν για τους δικούς τους στόχους. Εκμεταλλεύονται το γεγονός της αποικιοκρατίας και των σκλαβοπάζαρων, το εμπόριο ανθρώπων, το παρουσιάζουν σε αυτούς τους ανθρώπους και λένε για αυτά που τώρα υφίσταστε φταίνε αυτοί, οι οποίοι έκλεψαν τον πλούτο σας επί δεκαετίες ή και αιώνες, και όχι μόνο αυτό, έκλεψαν και τους ανθρώπους σας και τους πουλούσαν σαν εμπόρευμα κυρίως στις ΗΠΑ και τώρα γι' αυτό είστε υπανάπτυκτοι και σκόπιμα σας άφησαν υπανάπτυκτους. Εμείς θα σας σώσουμε, πάρτε φτηνότερα δάνεια από εμάς ή ό,τι άλλο. Και έτσι έχουν κατορθώσει ο Παγκόσμιος Νότος να μην υπακούει, να έχει και ένα μίσος απέναντι στη Δύση και να συντάσσεται είτε με τη Ρωσία είτε με την Κίνα. Να πούμε ότι συναντώνται στο Παρίσι η Φόντερ Λάιν, η κυρία Ούρσουλα, με τον Μακρόν πριν την επίσκεψή του στο Πεκίνο για να συνεννοηθούν τι θα πούν, πώς θα πούν και τα λοιπά.